Κάθε γεγονός στη ζωή των ανθρώπων είναι αποτέλεσμα εκατομμυρίων συνδυασμών, επιλογών, συμπτώσεων και τύχης. Συχνά όμως, ακόμη και ένα μικρό συμβάν μπορεί να ανατρέψει τις ισορροπίες. Είναι η στιγμή που εύχεσαι να γίνονταν μαγικά όλα όπως πριν. Στον τομέα της ολοκληρωμένης οδικής βοήθειας, αυτή η ευχή είναι πια πράξη. Europe Assistance. You live, we care. Για την κυρία Α, το συμβάν αυτό είναι κάτι έξω από την καθημερινότητά της. Για τη Europe Assistance, αντίθετα, είναι κάτι τακτικό. Είναι η καθημερινότητά της. Από τη στιγμή της κλήσης, τα 4 βήματα ανταπόκρισης της Europe Assistance ίσως να μοιάζουν πολλά. Η διαφορά είναι ότι γίνονται όλα ταυτόχρονα. Τα πράγματα γίνονται αυτομάτως πολύ πιο απλά με την αξιοποίηση της Special Application Europe Assistance. Εδώ οι νέες τεχνολογίες έχουν το λόγο και το χαρτί περνάει στην ιστορία. Για την κυρία Α, τα δευτερόλεπτα είναι αιώνες. Όμως όλα θα γίνουν όπως πρέπει, στη μέγιστη ταχύτητα και με απόλυτη ακρίβεια. Η καταγραφή, η δήλωση, ο σχεδιασμός, η φιλική δήλωση και η αποστολή στην ασφαλιστική. Για τη Europe Assistance το μήνυμα είναι ένα. Ξεχάστε το, συνεχίστε. Για το υπόλοιπο της μέρας, αλλά μάλλον και της νύχτας, οι άνθρωποι και οι συνεργάτες της Europe Assistance έχουν να δουλέψουν σκληρά. Όσες από τις υπηρεσίες απαιτηθούν, πρέπει να είναι άψογες και στην ώρα τους.
Σε έναν κόσμο σε διαρκή κίνηση και συνεχείς μεταβολές, η ανάγκη για σταθερά σημεία αναφοράς είναι ζωτικής σημασίας. Η παγκόσμια παρουσία της Europe Assistance δεν εξαντλείται στην οδική βοήθεια. Με τις υπηρεσίες της Travel Assistance για τους ταξιδιώτες, Boat Assistance για το yachting, Home and Family για όλη την οικογένεια και Medical Assistance για κάθε δύσκολη στιγμή, η Europe Assistance και οι άνθρωποι της αποτελούν ένα μοναδικό σημείο εμπιστοσύνης και σταθερότητας παντού. Όπου υπάρχει ανάγκη υπεύθυνης βοήθειας, γιατί η δική σας ζωή είναι η δική τους φροντίδα.